Είμαστε λίγο κάτω από την Κριτσά. Έτσι. Να πω τώρα εγώ τι μου άρεσε πάρα πολύ στην Κριτσά, που είχα την ευκαιρία να κάνω μια βόλτα σήμερα το πρωί. Τι καθαρές ματιές, τι ζεστά χαμόγελα. Εγώ υποψιάζομαι ότι κάτι μυρωδιές μου ήρθαν. Ναι. Καθίσει στο είδος του και εγώ στο δικό μου. Εκεί βέβαια υπάρχει και το σκηνικό, έτσι. Ζιλντασέν, Μελίνα Μερκούρη. Ο Χριστός ξανασταυρώνεται. Βεβαίως. Και πάμε να γνωρίσουμε την Κριτσά. Φύγαμε, έλα. Έχει χαρακτηριστεί παραδοσιακός οικισμός και αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα χωριά της Κρήτης με 1.700 μόνιμους κατοίκους. Ο λόγος για την Κριτσά, τον μικρό γραφικό παράδεισο πλάι στον κοσμοπολίτικο Άι Νικόλαο. Ένα από τα αρχαιότερα χωριά της Κρήτης που διατηρεί αναλύωτη την αρχιτεκτονική της φυσιογνωμία. Ο τόπος αυτός αγαπήθηκε πολύ από τον Ντασέν και τη Μελίνα Μερκούρη, οι οποίοι άφησαν ένα σημαντικό αποτύπωμα της δημιουργίας τους. 52 χρόνια πριν, ο Ζιλ Ντασέν γύρισε εδώ στην Κριτσά την ταινία «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Αυτό είναι ό,τι έχει απομείνει από το σκηνικό. Όλο το χωριό συμμετείχε στα γυρίσματα της ταινίας που διήρκησαν 3 ολόκληρους μήνες. Ο Κυρμανόλης, που ήταν κομπάρσος και ντελάλης, έχει να θυμηθεί πολλά. Έμειναν καταευχαριστημένοι με τους Κριτσότες και στη σχολή να είχαν πάει. Για να μάθουν αυτά τα πράγματα δεν θα τα καταφέρανε όσο τα καταφέρανε εδώ μοναχοί τους. Θέλω να κάνετε αυτό, έλεγε ο Ντασέν, τελείωνε. Ήτανε μόνο μια σκηνή που γυρίσανε στον Ιγυθιανό, τελευταία που επετύχαινε αυτό που θέλει ο Ντασέν. Χαρούμενος, ξέρω εγώ, τελειώνει η σειρά να κατεβούν όλοι οι ανθρώποι, φωνάζει μία γριά. «Η ντάπαθα κι είχασα το κλειδί μου», λέει ο Ντασέν. «Στοπ, όλε πίσω». Όλε πίσω, ήπιασε τα μαλλιά του. Τάσινε τα μαλλιά του, διότι από το πρωί μέχρι τις 2 η ώρα γυρίζαμε μία σκηνή. Αν θες να γνωρίσεις την ψυχή των ανθρώπων της Κριτσάς, θα πρέπει να γνωρίσεις την ψυχή του τόπου τους. Η Κριτσά είναι μια ξεχωριστή κοινωνία ανθρώπων, με δική της παραγωγή πολιτισμού, δική της παράδοση και δική της ντοπιολαλιά. Παρά την επέλαση του σύγχρονου τρόπου ζωής, στη σημερινή Κριτσά η γνήσια τοπική παράδοση αντέχει. Καλά, ευχαριστώ. Εσείς τι κάνετε? 1000 καλώς ορίσετε. 1000 και 2000. Ο κάμπος με τα λούλουδα και με τις πρασινάδες. 1000 ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας, γιατί τιμάτε την Κριτσά σαν και τα παιδιά μας. Να είστε καλά, ωραία μαντινάδα. Ελάτε να πιείτε μια ρακή. Σουμπρίσαμε, τραγουδήσαμε και όταν ρώτησα τη γιαγιά για το ρωτόκριτο, Δεν τον ξέρω. Του κύκλου τα γυρίσματα πανεποκατεβαίνουν και του τροχού πόρες ψηλά και ώρες στα βάθη μπαίνουν. Και του καιρού τα πράγματα παναπαϊμό δεν έχουν, μα στο καλό και στο κακό περιπατούν και τρέχουν. Η ζωή εδώ στην Κριτσά κυλά στους δικούς της παραδοσιακούς ρυθμούς. Με τη μιτζιθρόπιτα, τις μαντινάδες, την τζικουδιά και τη γνήσια κρητική φιλοξενία. Οι κάτοικοι του είναι περήφανοι για το διάσημο λάδι τους. Εδώ στην Κριτσά βγάζουμε το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, το οποίο έχει βραβευτεί στο διαγωνισμό Μάριο Σολίνα στην Ισπανία από το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου. Φεύγοντας, συναντήσαμε και ένα παλιό παραδοσιακό κρητικό λιοτρίβι και στα μάτια μας ζωντάνεψαν γλαφυρές εικόνες από το παρελθόν. Ο επισκέπτης που θα έρθει θα δει έξω στην αυλή μας το πατητήρι, το ρακοκάζανο, και μέσα εδώ θα μας βοηθήσει. Έχουμε κρατήσει και ελιές για όλο το καλοκαίρι, ώστε να μπορέσει πραγματικά ο επισκέπτης να δει πώς γινόταν όλη η διαδικασία παραγωγής ελαιολάδου, έτσι ώστε πραγματικά να μπορέσει να εισπράξει όλη την εικόνα. Η μυρωδιά της ελιάς, οι ξεχωριστές γεύσεις, τα αγνά και ζεστά πρόσωπα είναι από αυτά τα στοιχεία που σε κάνουν όχι μόνο να μην ξεχνάς έναν τόπο όταν τον αποχωρίζεσαι, αλλά να τα κρατάς καλά φυλαγμένα μέσα σου, με την κρυφή ελπίδα ότι θα τα ξανασυναντήσεις.